προκομματική. Στα χέρια του Πρωθυπουργού βρίσκεται πλέον το γραφειοκρατικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν παλαινοστούντες ομογενείς, η ηθαγένεια των οποίων έχει ανακληθεί χωρίς ακρόαση, και ενώ οι ίδιοι έχουν όλα τα απαραίτητα δικαιολογητικά τα οποία έχουν προσκομίσει στις αρμόδιες υπηρεσίες. Οι άνθρωποι αυτοί αντιμετωπίζουν μεγάλα προβλήματα, καθώς πολλοί από αυτούς οι οποίοι ζουν στο εξωτερικό δεν μπορούν να επιστρέψουν στην πατρίδα τους. Με επιστολή στον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα, οι παλαινοστούντες ομογενείς φαίνεται πως βάζουν τέλος στη μεγάλη ταλαιπωρία που βιώνουν λόγω του ότι η ηθαγένειά τους έχει ανακληθεί χωρίς ακρόαση. Η ανάκληση της ηθαγένειας γίνεται συνήθως λόγω γραφειοκρατικών λαθών που έκαναν πριν από 30 με 50 χρόνια οι δημόσιες υπηρεσίες των χωρών προέλευσης των ομογενών. Ωστόσο, οι άνθρωποι αυτοί έχουν τα απαραίτητα δικαιολογητικά, τα οποία και έχουν προσκομίσει στις αρμόδιες υπηρεσίες, εντούτοις η κατάσταση για τους περισσότερους παραμένει η ίδια εδώ και χρόνια. Μάλιστα, όπως εξηγεί η Έλενα Τατεβοσιάν, πρόεδρος Συλλόγου Παλαινοστούντων Αργό, ήδη η Ιντερπολ έχει αναγνωρίσει ως γνήσια όλα τα πιστοποιητικά που έχουν προσκομιστεί και ήδη ετοιμάζεται συνάντηση με τον Υπουργό Εσωτερικών, έτσι ώστε να ζητήσουν για 5 οικογένειες από Αλεξανδρούπολη να γίνει ανάκληση ηθαγένειας. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν είναι άδικο, όπως λένε, και πρέπει να λυθεί το θέμα εξοδικαστικά. Εδώ και πολύ καιρό προσπαθούμε να έχουμε συνάντηση με τον Πρωθυπουργό, επειδή στο επίπεδο Υπουργείου Εσωτερικών και όλους τους άλλους αρμόδιους, εδώ και 3 χρόνια δεν λύνεται το θέμα. Γι' αυτά, 25 το μηνός στη Κομοτηνή τον βρήκαμε τον κύριο Τσίπρα από κοντά, τον παραδώσαμε επιστολή και στο τέλος της συζήτησης είχαμε 2 λεπτά για να μιλήσουμε και ως Συντονιστική Επιτροπή Ομογενείς να ενημερώσουν για τα προβλήματα. Πήρε ο Πρωθυπουργός το επιστολή μας στα χέρια του και είπε ότι θα ασχοληθούν με αυτά τα θέματα. Με αυτή τη σκέψη συνεχίζουμε και θέλουμε πρώτο τον Δεκέμβριο θα είναι στο ΚΕΔΟ ο Υπουργός Εσωτερικών. Θα πάμε και εκεί για να τον δούμε από κοντά και να παραδώσουμε ό,τι υπάρχει, επειδή θα λύνεται το θέμα ομογενών με ανάκληση ηθαγένειας μόνο με νομοθετική ρύθμιση και ζητάμε για 5 οικογένειες από Αλεξανδρούπολη, όπως έγινε στο περίπτωση Χαραλαμπίδη, επειδή έχουμε το Ιντερπολ και ό,τι χρειάζεται για ότι αποδείχνει η ελληνική μας καταγωγή να γίνει ανάκληση της ανάκλησης. Αυτό είναι το θέμα μας, με αυτό θα πάμε και μέχρι Αθήνα και θα φτάσουμε και θα λύσουμε το θέμα και πανελλήνιο για ανάκληση ηθαγένειας από τους ομογενείς χωρίς ακρόαση. Μερικοί εξ αυτών κινδυνεύουν ακόμη και με απέλαση από τη χώρα, ενώ κάποιοι άλλοι δεν μπορούν να δουν τις οικογένειες και τους συγγενείς τους που ζουν στο εξωτερικό, καθώς αυτοί δεν μπορούν να ταξιδέψουν στην Ελλάδα λόγω της ανάκλησης της ηθαγένειας. Το ζήτημα έφτασε και στο Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης, Ευάγγελο Λαμπάκη, όπου ο ίδιος θα παραδώσει επιστολή στον Υπουργό Εσωτερικών για να συζητηθεί το φλέγον αυτό θέμα σε επικείμενη συνάντηση. Χτες είχαμε συνάντηση με τον Δήμαρχο, όπου παραδώσαμε και σε αυτόν επιστολή με τον κύριο Τσίπρα. Ο Δήμαρχος μας βοήθησε με το Ιντερπολ και για 5 οικογένειες μοναδική πανελλήνια έχουμε Ιντερπολ, όπου αποδείχνει ελληνική μας καταγωγή. Σε αυτή την κατάσταση το ζητήσαμε τον Δήμαρχο να φτάσουμε μέχρι τον Υπουργό Εσωτερικών αρμόδιο, ο οποίος θα ασχοληθεί με αυτό το θέμα της ουσίας, επειδή κανένας δεν ασχολείται με της ουσίας. Και μετά το συνάντηση στο ΚΕΔΟ, ο κύριος Δήμαρχος θα τον παραδώσει και μπροστά μου και εγώ θα είμαι εκεί, θα παραδώσει επιστολή στον Υπουργό Εσωτερικών και από εκεί θα κανονίσουμε μέσα σε 1 εβδομάδα, έτσι υπολογίζουμε, να βρεθούμε στην Αθήνα για να μιλήσουμε εκεί επί ουσίας και να το δείξουμε και εμείς προτάσεις μας πώς μπορεί να λυθεί νομοθετική ρύθμιση να γίνει για ανάκληση ηθαγένειας από τους ομογενείς πανελλήνιο.